Καλησπέρα και από μένα. Μετά από αυτό το πολύ ενδιαφέρον πάνελ, νομίζω ότι μπορούμε να συνεχίσουμε τη συζήτηση σχεδόν στο ίδιο ζήτημα, στο ζήτημα του πλαισίου συνεργασίας μεταξύ κράτους και φαρμακοβιομηχανίας, ούτως ώστε να έχουμε ένα καλύτερο περιβάλλον που να ανθεί η καινοτομία, να προστατεύεται η καινοτομία και τελικώς κερδισμένοι να βρισκόμαστε εμείς, οι ασθενείς, οι πολίτες αυτής της χώρας. Έτσι, με αυτές τις απλές σκέψεις, να καλέσω στο πάνελ την κυρία Παυλίνα Καρασιώτου, Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Οικονομικών, την κυρία Λαμπρίνα Μπαρμπετάκη, Πρόεδρο και Διευθύνων Σύμβουλο της ΑΒΔΗ και Πρόεδρο του Pharma Innovation Forum, την κυρία Γιώτα Κοτσεκίδου, Corporate and Regulatory Affairs Director της AstraZeneca, τον κύριο καθηγητή, τον Κυριάκο του Σουλιώτη, του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείψει ο εξαιρετικός Γιώργος Καπετανάκης που μας φιλοξενεί κιόλας σήμερα. Εγώ είμαι ο Γιάννης Οποσιόπουλος, ο Γενικός Διευθυντής του Pharma Innovation Forum και έχω τη χαρά να συντονίσω ένα πάνελ που παρόμοιο είχα συντονίσει πριν από λίγους μήνες στο Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών. Εκεί για πρώτη φορά είχαμε κάνει τη συζήτηση για το Framework Agreement, αυτή τη συνεργασία μεταξύ κράτους και μάλλον φαρμακοβιομηχανίας και πολιτείας, για το θα μπορούσε μια τέτοια συμφωνία να δώσει λύσεις διέξοδα στα σημερινά διέξοδα. Όλοι τα γνωρίζουμε με τις υπερβολικές υποχρεωτικές επιστροφές που οδηγούν και σε διάφορου είδους προβλήματα στην πρόσβαση των ασθενών σε καινοτόμες θεραπείες. Θα ξεκινήσω τη σημερινή συζήτηση από την κυρία Λαμπρίνα Μπαρμπετάκη, καθώς στο Pharma Innovation Forum εντατικά δουλεύουμε αυτό το concept αυτής της συμφωνίας και νομίζω ότι μετά τις τελευταίες δηλώσεις και του Υπουργού Υγείας πριν από λίγες μέρες στη μεγάλη συζήτηση και συνάντηση που είχε γίνει στο Υπουργείο Υγείας, φαίνεται ότι μια τέτοιου είδους συμφωνία είναι εφικτή. Τι θα μπορούσε να περιέχει και ποια είναι τα βασικά της χαρακτηριστικά, κύριε Μπαρμπετάκη? Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κοτσιόπουλε. Από την πλευρά μας, θέλαμε σε αυτή τη συζήτηση, σαν Pharma Innovation Forum, να βάλουμε κάποιες έννοιες, κάποιες πρώτες ιδέες και να ξεκινήσουμε λίγο να παίρνει αυτή η ιδέα σάρκα και οστά, αν θέλετε, γιατί ανεξάρτητα από το όνομα, γιατί και εγώ έχω ένα τριχυλό όταν ακούω το μνημόνιο, πιο πολύ είμαι στο πλαίσιο συνεργασίας, αλλά νομίζω ότι πιο σημαντικό είναι το τι θα περιέχει, ποιες είναι οι αρχές και γιατί θέλουμε να το κάνουμε. Έχω φέρει κάποιες διαφάνειες, οι οποίες δεν ξέρω αν θα είναι έτοιμες να μπορέσουμε να τις δείξουμε. Είναι πολύ λίγες, και αν είμαστε έτοιμοι από αυτό. Πολύ ωραία. Αυτό λοιπόν το οποίο θέλουμε να πούμε είναι ότι το πλαίσιο συνεργασίας είναι ο τρόπος για να μπορέσουμε να πάμε στην επόμενη μέρα. Εγώ νιώθω πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη όταν ακούω την κυρία Μιχαλοπούλου να λέει κάτι το οποίο συμφωνώ απόλυτα, ότι η θεραπευτική καινοτομία είναι η ελπίδα μας και είναι αυτό το οποίο θα φέρει την επόμενη μέρα για τους ασθενείς με καρκίνο. Οπότε νιώθω και τη μεγάλη υποχρέωση να βρούμε σαν βιομηχανία λύση, γιατί τελικά γι' αυτό είμαστε εδώ. Για να δίνουμε αυτή την ελπίδα, αυτές τις θεραπείες και να μπορούμε όλη αυτή την καινοτομία, στην τεχνολογία, στους μηχανισμούς δράσης που ακούμε, να μπορούμε να τη φέρουμε όχι για όλους τους ασθενείς. Πολλές φορές ακούω ότι θέλετε ουσιαστικά κάτι ανέφικτο, γιατί αυτό δημιουργεί πίεση στα συστήματα υγείας και μη πίεση στους πόρους. Εγώ θα πω ότι για μας είναι σημαντικό όμως ο ασθενής που τη χρειάζεται, με συγκεκριμένο ακάλυπτο θεραπευτικό κενό, με συγκεκριμένο timing και συγκεκριμένο στόχο θεραπείας, αυτός ο ασθενής θα μπορεί να την παίρνει. Και για αυτόν τον ασθενή, ναι, αισθάνομαι την ευθύνη. Άρα λοιπόν, πρώτα απ' όλα, το πλαίσιο συνεργασίας είναι για να μπορούμε να μιλάμε για τρεις αξίες συνεργασίας. Η πρώτη είναι για να υπάρχει μία δικαιοσύνη, μία συνυπευθυνότητα, αν θέλετε. Συμφωνούμε ότι πρέπει να δημιουργήσουμε ένα σύστημα υγείας, το οποίο να μπορεί να μιλάμε για την καλύτερη βέλτιστη αξιοποίηση των πόρων για τους ασθενείς και τώρα και στο μέλλον. Άρα φυσικά αισθάνομαι και σαν βιομηχανία, εκπροσωπώντας λοιπόν τις 26 εταιρείες του Pharma Innovation Forum, μία συνυπευθυνότητα την οποία είμαστε εδώ να τη συζητήσουμε, πώς μπορεί να γίνει πράξη με την πολιτεία για την καλύτερη χρηματοδότηση των θεραπείων. Άρα λοιπόν, τι σημαίνει συνυπευθυνότητα? Και εμείς, αυτό που είπαμε πριν,
είναι ο στόχος να είναι ο σωστός ασθενής, το σωστό timing, με το σωστό μόρι, το σωστό μηχανισμό δράσης, αλλά και παράλληλα να κάνουμε προτάσεις που συνοδεύονται από δεδομένα και πρωτόκολλα, όχι αυθαίρετα. Το δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό, και το έθιξε ο κύριος Ρότσεφ, ο αγαπητός μας συνεργάτης στο Pharma Innovation Forum, χρειαζόμαστε ένα πλαίσιο προβλεψιμότητας και νέας σταθερότητας. Καμία εταιρεία η οποία είναι εδώ και δραστηριοποιείται στον χώρο της καινοτομίας και φέρνει και έρευνα και τώρα και για το μέλλον και κάνει επενδύσεις σε κλινικά προγράμματα και παροχές σε ασθενείς, δεν μπορεί να συνεχίσει να είναι αποδοτική και παραγωγική αν δεν έχει ένα πλαίσιο συνεργασίας το οποίο θα έχει μια προβλεψιμότητα. Φυσικά, είμαστε εδώ και για να αναγνωρίσουμε ότι αυτή η πρόθεση, όπως είπατε κύριε Κοτσιόπουλη, υπάρχει από το Υπουργείο Υγείας, όμως πρακτικά δεν π.χ. είναι δυνατόν να μιλάμε για μέσω του 24 και να μην έχουμε κλείσει ακόμα το 23 σαν οικονομικό έτος, μιλώντας λοιπόν οικονομικά, και να μπαίνουμε στις συζητήσεις για το 25 με τις εταιρείες μας, έτσι, χωρίς ουσιαστικά να έχουμε μία προβλεψιμότητα. Εμείς λοιπόν θέλουμε να το βάλουμε σε μία τριετή βάση αυτό το πλαίσιο. Τριετή για να μπορεί να δεσμεύει, όπως το έχει πει και ο Υπουργός, την κυβέρνηση η οποία είναι εδώ και μπορεί να το αξιοποιήσει και να το υλοποιήσει, αλλά και για μας, γιατί όπως πολύ σωστά υπόθηκε από την κυρία Σαριδάκη, από ένα σημείο και μετά δεν είναι τόσο εφικτό να προβλέψουμε πενταετία και πάνω, γιατί είναι πάρα πολλές οι αλλαγές και μεταβλητές στο σύστημα. Όμως εδώ είμαστε και για να μιλήσουμε και για ένα όριο, ένα cap. Όταν μιλάμε π.χ. για τα περίφημα paybacks, τα περίφημες συνολικές επιστροφές, πρέπει να θέσουμε και κάποια στιγμή ένα στόχο. Εμάς λοιπόν, σαν Pharma Innovation Forum, θέλουμε ένα στόχο, στον οποίο θα μπορέσουμε να φτάσουμε ένα 40% ταβάνι, αν θέλουμε έτσι, ένα όριο, το οποίο και αντικατοπτρίζει και τη δικιά μας πλευρά της υπευθυνότητας, αλλά και είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να ξεφεύγει. Δεν μπορεί να μιλάμε για το 70% που ζούμε τώρα στο νοσοκομιακό ή στο κανάλι του ΕΟΠΗ για τα φάρμακα καινοτομίας. Πάμε λοιπόν στο τρίτο. Υπάρχει το accountability. Υπάρχει και μια υπευθυνότητα και υπάρχει και μια αποδοτικότητα με μετρήσιμους δείκτες. Όταν κάνεις ένα πλαίσιο συνεργασίας, δεν το κάνεις θεωρητικά και ανεφάρμοστα. Έχεις κάποια KPIs, κάποιες μετρητικές ουσιαστικά ενδείξεις, οι οποίες σου δείχνουν και σαν milestones ότι πας στην καλή ή σωστή κατεύθυνση ή όχι. Αυτά όμως πρέπει να το δοκιμάζεις και να μπορέσεις να τεστάρεις ιδέες και να μπορείς να το παρακολουθείς όσο δυνατόν, εμείς λέμε in real time, έτσι. Αν όχι in real time, τουλάχιστον όχι με το πλαίσιο που σας είπα, να είμαστε το μέσο του 24 και να μην έχουμε εικόνα πλήρη για το 23. Αυτό σίγουρα δεν είναι. Αν λοιπόν αυτό θέλουμε να κάνουμε, να δώσουμε ένα πλαίσιο στο οποίο έχουμε κάποιες προβλέψεις και κάποιες μετρήσεις, μπορεί κάποιος από εσάς να με ρωτήσει και θα ήθελα να πω σε αυτό και μετά να δώσω και την δυνατότητα και στους υπόλοιπους ομιλητές να πούνε τις απόψεις τους. Ήθελα να σας δώσω ένα ουσιαστικά πλαίσιο. Ότι, ωραία, εσείς ζητάτε αυτό. Ζητάτε λοιπόν ένα χρηματοδοτικό πλαίσιο. Έτσι. Από πού θα έρθουν λοιπόν οι πόροι για να καλύπτουν και μετά το RRF τα κανάλια καινοτομίας. Πώς μπορούμε να βάλουμε ένα όριο στις συνολικές επιστροφές για να δώσουμε αυτόν τον αέρα να αναπνεύσουμε. Και φυσικά η κυβέρνηση μπορεί μαζί μας να δούμε κάποια μέτρα δομικές διαρθρωτικές αλλαγές, ώστε να μπορέσουμε φυσικά να εξασφαλίσουμε εξοικονόμηση πόρων εκεί που δεν πρέπει να σπαταλούνται, ώστε να μπορούμε να έχουμε το περιθώριο να τα δίνουμε εκεί που χρειάζεται όμως. Αυτό είναι κάτι στο οποίο εμάς μας βρίσκει απόλυτα σύμφωνος και γι' αυτό πάντα υποστηρίζουμε αλλαγές οι οποίες έχουν να κάνουν με την ορθή χρήση των θεραπευτικών λύσεων και όχι ανεξέλεγκτα. Απ' την άλλη, όμως, δεν είμαστε εδώ μόνο για να θέσουμε όρους και μέτρα. Θα ήθελα να σας δώσω κάποιες ιδέες στο τι θα μπορέσουμε εμείς από την πλευρά μας να δώσουμε στο σύστημα υγείας και στο κράτος γενικότερα. Και εδώ, σαν PIF, σαν Pharma Innovation Forum, δουλεύουμε ιδέες που έχουν να κάνουν και με τη σύνδεση έρευνας ανάπτυξης από τη startup, τα ιδρύματα, τα νοσοκομεία, με αυτό που λέμε εμείς Accelerator of Innovation. Είναι κάτι το οποίο το έχουμε στις άλλες χώρες. Θα σας δώσω ίσως στο δεύτερο γύρο κάποια παραδείγματα, αλλά αυτό ουσιαστικά βοηθάει την καινοτομία. Το οικοσύστημα καινοτομίας, το οικοσύστημα λύσεων, δεν νομίζω ότι πιστεύει κανένας ότι ένα ερευνητικό κέντρο θα το βρει μόνο του. Είμαστε εδώ λοιπόν να κάνουμε αυτό το σύνδεσμο των λύσεων. Δεύτερον, με το να μπορέσουμε να δώσουμε κι εμείς απαντήσεις και τεχνοτροπίες για την καλύτερη αξιοποίηση των δεδομένων, του real world evidence, του AI που έρχεται από την σύλληψη και το σχεδιασμό μέχρι την αξιοποίηση θεραπευτικών λύσεων, αλλά και επιπλέον
κάτι το οποίο όλοι το θέλουμε και μιλήσαμε γι' αυτό και το πρωί. Τις κλινικές μελέτες. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσουμε να έχουμε στοιχεία για Έλληνες ασθενείς χωρίς κλινικές μελέτες, ενώ αντίστοιχα το να έχουμε Έλληνες ασθενείς μπορεί να δώσει μεγάλη ελπίδα σε ανθρώπους που θα έχουν πρόσβαση σε θεραπευτικές καινοτομίες, σε αντικαρκινικά νέα φάρμακα πολύ νωρίτερα. Αυτό για να ξεκινήσουμε έτσι λίγο. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Βροβετάκη. Νομίζω ότι το θίξατε πολύ εύστοχα ότι για να γίνει εφικτή μια τέτοια συμφωνία θα πρέπει να λύσουμε τα ζητήματα και τα ζητήματα χρηματοδότησης. Είναι πολλά που μπορούμε να βάλουμε στο τραπέζι, όπως και το Innovation Fund θα μπορούσε να είναι ένα κομμάτι αυτής της συμφωνίας. Αλλά σε ό,τι αφορά το funding, κυρία Κοτσακίδου, τι θα πρέπει να βάλουμε σε μια τέτοια συμφωνία και υπάρχουν και, νομίζω ότι είναι ανοιχτό, υπάρχουν και καλές πρακτικές που θα μπορούσαμε να δανειστούμε από άλλες χώρες για να προχωρήσουμε με γρήγορα βήματα μια τέτοια συμφωνία. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Κοτσιόπουλε. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ την Οργανωτική Επιτροπή του Φόρουμ για τη σημερινή τιμητική πρόσκληση. Εύχομαι αυτό το πρώτο φόρουμ να έχει και πολλά επόμενα επιδραστικά τέτοια events, τα οποία θα συμβάλλουν καθοριστικά στον καθορισμό πολιτικών υγείας και για τον ογκολογικό ασθενή. Καταρχάς, θα ήθελα να ξεκινήσω με μία θετική διαπίστωση, την οποία την ακούω από το πρωί και είμαι σίγουρη ότι θα την ακούσω. Όλοι μας, όλα τα μέρη, όλοι όσοι είμαστε εδώ σε αυτή την αίθουσα, μοιραζόμαστε την ίδια φιλοδοξία. Το να έχουν οι ασθενείς, όλοι οι ασθενείς και οι ογκολογικοί ασθενείς, πρόσβαση στα επιτεύγματα της επιστήμης, ακριβώς τη στιγμή που το χρειάζονται. Όλοι το μοιραζόμαστε και όλοι το θέλουμε. Αυτό και αυτό είναι μια πολύ καλή αρχή. Πιστεύω όμως ότι επίσης όλοι το θέλουμε αυτό έχοντας στο μυαλό μας ότι αυτό που θα πετύχουμε, για να πετύχουμε αυτή τη φιλοδοξία, πρέπει το σχήμα να είναι βιώσιμο. Βιώσιμο για όλα τα εμπλεκόμενα μέρη. Βιώσιμο για τους ασθενείς, βιώσιμο για την πολιτεία, βιώσιμο και για τη βιομηχανία. Αν από αυτό το οικοσύστημα κάτι δεν πάει καλά, θα έχει πρόβλημα όλο το σύστημα. Έτσι λοιπόν, εγώ ήθελα να μοιραστώ κάποιες σκέψεις σε αυτό που με ρωτήσατε, κύριε Κοτσιόπουλε, σε σχέση με το κομμάτι της χρηματοδότησης. Καταρχάς, ίσως ακουστεί λίγο bold η διατύπωση, νομίζω όμως ότι όλοι το έχουμε στο μυαλό μας και όλοι το ξέρουμε. Και όσοι έχουμε μπλέξει και λίγο και με τους αριθμούς και τα μαθηματικά, ξέρουμε ότι το κομμάτι της χρηματοδότησης της φαρμακευτικής δαπάνης και ιδιαίτερα για τη φαρμακευτική καινοτομία που μιλάμε εδώ, πληθώρα των ογκολογικών φαρμάκων εντάσσονται σε αυτή, χρειάζεται γενναία χρηματοδότηση. Ίσως να μην το λέμε ότι όλοι όμως το γνωρίζουμε. Γιατί? Για μια σειρά λόγους που αποσπασματικά όλοι μας κάτι λέμε από το πρωί. Ο πρώτος λόγος, έτσι για να τους βάλω μαζί, είναι καταρχάς γιατί η κατάσταση, το ανέφερε και η κυρία Μπαρμπετάκη μόλις πριν, με το κομμάτι των επιστροφών, όλο αυτό το περίφημο ζήτημα, δεν θέλω να γίνω αριθμολάτρης πραγματικά, είναι μη βιώσιμο όταν δίνουμε 6 στα 10 φάρμακα που πωλούνται στα φαρμακεία του ΕΟΠΗ, τα δίνουμε δωρεάν. Και 7 στα 10 φάρμακα που διατίθονται στα νοσοκομεία τα δίνουμε δωρεάν. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι αυτό δεν είναι βιώσιμο. Όμως, δεν είναι το ζήτημα ότι χρειάζεται γενναία αύξηση της χρηματοδότησης μόνο γι' αυτό. Επιπλέον αυτού είναι αυτό το στοιχείο που αναφέρθηκε, το ανέφερε και η κυρία Μιχαλοπούλου πριν και από το πρωί η κυρία Κυριακίδη, είναι το ζήτημα των επιδημιολογικών δεδομένων. Και επειδή είμαστε στο φόρουμ της ΕΛΟ, να πούμε, δεν ισχύει μόνο για τον καρκίνο, αλλά στον καρκίνο ειδικά, τα στοιχεία είναι στριπτικά. Μιλάμε για το 2040, η κυρία Κυριακίδη είπε έως το 2040 θα έχουμε 18% περισσότερα περιστατικά, νέα περιστατικά, που σημαίνει μεγαλύτερες ανάγκες για υπηρεσίες υγείας, μεταξύ των οποίων και φάρμακο, που σημαίνει μεγαλύτερη δαπάνη. Αυτό έρχεται on top από την αναγκαιότητα να λύσουμε το δύσκολο πρόβλημα που είμαστε στην παρούσα κατάσταση. Και υπάρχει και ένα τρίτο, το οποίο έχει να κάνει με την τεχνολογία. Προχωράει ταχύτατα. Ιδιαίτερα για τον, έτσι πολύ ενδεικτικά, στον καρκίνο, να δούμε στην ογκολογία, από το 19 έως το 22, από τον EMA έχουν εγκριθεί
22 νέα φάρμακα. Δεν μιλάω για ενδείξεις, που όσοι έχουν ασχοληθεί με το κομμάτι της ογκολογίας ξέρουν ότι τα 22 νέα φάρμακα είναι on top και όλες οι καινούργιες ενδείξεις που έρχονται σε ακόμα ήδη υφιστάμενες αποτελεσματικές και καινοτόμες θεραπείες. Τρέχει πάρα πολύ γρήγορα. Άρα λοιπόν η χρηματοδότηση πρέπει να είναι υψηλή, να είναι σημαντική και θα πρέπει να γίνεται με μια νοοτροπία ότι αυτή είναι επένδυση. Δεν είναι κόστος που καλύπτουμε. Είναι επένδυση. Να βάλουμε μια, αν ό,τι λέγεται, να έχουμε δυνατότητα και δεύτερο γύρο ερωτήσεων. Πάνω σε αυτό που λέτε, στο ότι το funding το επιπλέον πρέπει να είναι επένδυση ουσιαστικά στο σύστημα υγείας. Ο κύριος Φιλιώτης έχει ασχοληθεί με τα θέματα μιας τέτοιας συμφωνίας και ουσιαστικά θα μπορούσε μια τέτοια συμφωνία να έχει τα χαρακτηριστικά ενός βιώσιμου συστήματος υγείας και να περιγράφει εν γέννη μια φαρμακευτική πολιτική που να περιλαμβάνει όλα τα μικρά κομματάκια αυτά που ακούμε αποσπασματικά από εδώ και από εκεί. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια για την ατζέντα και την πρωτοβουλία. Και καλό μήνα σε όλους. Γίνεται μια πολύ ωραία συζήτηση σήμερα, όπως πρέπει να γίνεται η συζήτηση. Αλλά θα μου επιτρέψετε να κάνω λίγο τον καθηγητή και να απευθύνω κάποιες ερωτήσεις. Γιατί είναι όλοι έμπειροι στο ακροατήριο. Ποιο είναι σήμερα, κατά τη γνώμη σας, το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει η αγορά του φαρμάκου? Νομίζω θα πείτε επιστροφές. Γιατί όμως έχουμε επιστροφές? Δύο πιθανές εξηγήσεις. Ή αυτό που έχουμε προϋπολογίσει δεν φτάνει, ή αυτό που καταναλώνουμε είναι παραπάνω. Ή συνδυασμός των δύο. Μπορούμε σήμερα να δώσουμε απάντηση σε αυτά τα ερωτήματα? Ή μάλλον ποιο είναι το ειδικό βάρος του κάθε συντελεστή στο τελικό αποτέλεσμα? Η απάντηση είναι όχι. Γιατί? Πρώτον, πώς προϋπολογίζουμε το ποσό που μπορούμε να διαθέσουμε για το φάρμακο, για άλλες υποκατηγορίες του συστήματος υγείας? Κακά τα ψέματα, στη βάση ιστορικών στοιχείων, 1, και στη βάση των δυνατοτήτων της οικονομίας, 2. Είναι κακό αυτό? Όχι. Είναι τα μόνα στοιχεία που διαθέτουμε. Αν βάζαμε σε αυτή την εξίσωση, σε αυτόν τον αλγόριθμο και τις εξελίξεις στην τεχνολογία, στα επιδημιολογικά δεδομένα, συνοσίσεις και όλες αυτές τις νέες απειλές γύρω από την υγεία του πληθυσμού, θα μπορούσαμε να πάμε σε πιο ακριβείς προϋπολογισμούς για το φάρμακο που σας ενδιαφέρει προκειμένου. Άρα έχουμε μια τεχνικοεπιστημονική δουλειά που πρέπει να γίνει. Είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος ότι θα γίνει. Υπάρχει κουλτούρα καταγραφών, το είπε και πριν ο Κώστας, και νομίζω ότι και πλέον το Υπουργείο είναι σε θέση να πάει σε πιο σοφιστική εργαλεία προσδιορισμού ενός εύλογου επίπεδου της φαρμακευτικής δαπάνης. Αν τώρα, παρά το γεγονός ότι ορίσουμε αυτό το εύλογο ποσό, με πιο ορθολογικό τρόπο, έχουμε πάλι υπερβάσεις, πάμε στην πλευρά της ζήτησης. Και εδώ πρέπει να πω ότι η συνυπευθυνότητα που πολύ σωστά είπατε, η Ευρωπαϊκή, είναι μια έννοια που έχει εγκατασταθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Οι εποχές που η φαρμακοβιομηχανία απλά διέθετε φάρμακα και το κράτος απλά τα πλήρωνε, έχουν περάσει προκαιρού. Είμαστε αναγκαστικά σε συνυπευθυνότητα. Πρώτον, γιατί κακά τα ψέματα, η κάλυψη των αναγκών υγείας του πληθυσμού γίνεται κυρίως με δημόσιο χρήμα, που είναι ιερό γιατί έρχεται από φόρους και εισφορές. Δεν νομίζω ότι θα έχει πρόβλημα και ο Αγγελής να το πούμε: κοίτα, διπλασιάσαμε τον έμφυα και έχει καμία 200 εκατομμύρια παραπάνω για φάρμακα. Μια χαρά θα το έχω. Ναι, αλλά όλοι οι υπόλοιποι θα ήταν απέναντι. Ή εσείς. Ναι. Θα είχατε εσείς πρόβλημα. Και καλά θα είχατε. Έτσι. Άρα, επειδή ο όρος βιωσιμότητα πέφτει σε κάθε τραπέζι, πρέπει να έχουμε επίγνωση των περιορισμών. Αυτό δεν μας εμποδίζει από να πάμε στον πλέον ορθολογικό τρόπο αντιμετώπισης του προβλήματος. Ναι, θα συμφωνήσω ότι ένα όριο στις επιστροφές πρέπει να μπει, γιατί μετά η βιωσιμότητα έρχεται ως έννοια και απειλεί το επιχειρήν. Μπορεί το κράτος να είναι μια χαρά. Κακά τα ψέματα, έχουμε το πιο αποτελεσματικό σύστημα συγκράτησης δαπάνης. Ό,τι πάρει 100, πάρε 200, δεν μας νοιάζει, εμείς 100 πληρώνουμε. Αυτό είναι. Δουλεύει. Είναι ορθολογικό? Όχι. Δεν είναι πάντα αυτό που δουλεύει το πιο ορθολογικό. Και ο άλλος μπορεί για να δυνατήσει να μην τρώει 15 μέρες. Θα χάσει τα κιλά. Είναι ορθολογικός τρόπος να δυνατήσει? Όχι. Θα πεθάνει. Έτσι. Λοιπόν, ο Χότζα, το έχω ξαναπεί αυτό σε δημόσια παρουσίαση. Άρα θέλουμε ένα άλλο μοντέλο, και για να πάμε σε αυτό το άλλο μοντέλο θέλουμε τεκμηρίωση. Για την κατανάλωση. Θα πει κανείς ευλόγως από την από εδώ πλευρά του τραπεζιού: συγγνώμη, η δαπάνη του φαρμάκου δεν είναι ένα γινόμενο ποσότητα επί τιμή? Μάλιστα, είναι. Την τιμή ποιος την καθορίζει? Το κράτος. Τις ποσότητες ποιος μπορεί να τις ελέγξει? Το κράτος. Άρα, τι κάνουμε εμείς? Λοιπόν, εδώ μπαίνει και η συνυπευθυνότητα σε αυτό το στοιχείο. Δηλαδή, κακά τα ψέματα, αν θέλουμε να τη θαυσεύσουμε την κατανάλωση των φαρμάκων, εφόσον διαπιστώσουμε ότι έχουμε υπερκατανάλωση σε κάποιες κατηγορίες, γιατί σήμερα μπορώ να σας πω ότι μπορεί να έχουμε όλοι εδώ από μία άποψη για το τι φταίει, ο προϋπολογισμός είναι χαμηλός. Απόδειξε το. Κανείς δεν μπορεί.
μόνο με κάποια συγκριτικά στοιχεία με άλλες χώρες. Αστερίσκος. Είμαστε σίγουροι ότι μετράμε τα ίδια πράγματα? Είμαστε σίγουροι ότι μέσα στα νοσοκομεία οι δαπάνες για το φάρμακο είναι οι δαπάνες για το φάρμακο? Ότι δεν έχουν μέσα υποπροϊόντα που έπρεπε να είναι στο νοσήλιο? Δεν έχουν προϊόντα που δεν αποζημιώνονται από δημόσιες δαπάνες, άρα εξαιρούνται εξορισμού? Δεν είναι συγκρίσιμα με άλλες χώρες? Έχουμε πολλή επιστημονική δουλειά να κάνουμε για να καταλήξουμε στο ότι κάποιος δεν κάνει καλά τη δουλειά του. Αν αυτό είναι ζητούμενο, ή κυρίως για το τι πρέπει να βελτιώσουμε. Και επειδή μου αρέσει να βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο, αυτή τη στιγμή στο Υπουργείο φαίνεται ότι υπάρχει μια κουλτούρα καταγραφής. Πρέπει να πάμε σε μεγαλύτερη διαφάνεια. Μια τρίτη αρχή είναι η διαφάνεια και η λογοδοσία. Αποφασίζουμε αυτό στη βάση κάποιων αρχών. Είπατε, θέλουμε ένα προβλέψιμο περιβάλλον. Προφανώς δεν μπορεί να ευνηδιάζεις τόσους παράγοντες της αγοράς. Δεν γίνεται. Ένα σταθερό πλαίσιο τριετίας, αν δεν κάνω λάθος, διορθώστε με, είχε εξαγγελθεί το 2019. Βέβαια, μεσολάβησε πανδημία, οπότε τι σταθερό πλαίσιο, τι να συζητήσουμε. Πρέπει να καταλαβαίνουμε και την άλλη πλευρά. Νομίζω ότι θα είμαστε όλοι πολύ χρήσιμοι αν έρθουμε στην πλευρά την άλλη. Αν εσείς έρθετε στην πλευρά του κράτους και της χρηματοδότησης, αν εσείς έρθετε στην πλευρά του επιχειρήν, για να δείτε τις δυσκολίες της κάθε πλευράς. Άρα λοιπόν, λογοδοσία, που σημαίνει γιατί όχι ένας τρίτος φορέας ανεξάρτητος που παρακολουθεί τα δεδομένα, καταγράφει τις υπερβάσεις και μας λέει red flag εδώ, έχουν ξεφύγει οι δαπάνες διότι με βάση τα υπόλοιπα δεδομένα δεν δικαιούστε να εξοδεύετε τόσα π.χ. για αυτή την κατηγορία των φαρμάκων. Θα έλεγα ότι ο πλέον ορθολογικός τρόπος ήταν να πάμε από κάτω προς τα πάνω και να χτίσουμε τη δαπάνη, φίλε Γιάννη Φαντόπουλε, και όχι από πάνω προς τα κάτω. Δηλαδή, για διαβήτη τόσα, για υπερτατήση τόσα, για καρκίνο τόσα, πόσο μας κάνει αυτό τόσα. Και όχι ανάποδα έχουμε τόσα, να δούμε ποιοι θα χωρέσουν και με ποιες συνθήκες και να σπροχνόμαστε στο διάδρομο για να μπορέσουμε να πλασαριστούμε καλά. Έχουμε το δεύτερο. Υπάρχει ένα άλλο, θα έλεγα, από την εποχή της μνημονιακής φιλοσοφίας που έλεγε αυτά θα ξοδέψετε, βρείτε τρόπο, χωρίς όμως να έχουμε αναπτύξει όλα αυτά τα εργαλεία που θα μας επιτρέψουν να χωρέσουμε σε αυτό με ορθολογικό τρόπο. Νομίζω ότι θα πρέπει να βάλουμε τη διαφάνεια. Η συνυπευθυνότητα μου αρέσει και ως έννοια ευρύτερα, διότι κακά τα ψέματα έχετε συνυπευθυνότητα. Καμιά φορά και η φαρμακευτική βιομηχανία έχει μερίδιο ευθύνη στην αύξηση των όγκων. 3 τελείες. Αλλά κράτους είναι αρμοδιότητα να ελέγξει τους όγκους και να τους ορίσει, και της επιστημονικής κοινότητας είναι αρμοδιότητα και ευθύνη να ορίσει τον ορθολογικό τρόπο χωρίς των φαρμάκων. Και αν π.χ. ακολουθώντας κατευθύνσεις, οδηγίες και πρωτόκολλα αποδειχθεί ότι χρειαζόμαστε παραπάνω χρήμα για τα φάρμακα, πρέπει να βρεθούν. Είναι επένδυση, όπως πολύ σωστά είπατε, η επένδυση στην υγεία έχει ένα handicap, θα μου το επιβεβαιώσετε. Αποδίδει μεσομακροπρόθεσμα. Και οι άνθρωποι που έχουν την ευθύνη τη στήριξη των προϋπολογισμών τώρα δεν θα είναι εκεί να πάρουν το credit όταν μετά από κάποια χρόνια, χάρη στην επένδυση που κάνουμε, έχουμε βελτίωση στο επίπεδο υγείας του πληθυσμού και άρα και στην οικονομική και κοινωνική ζωή. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το γνωρίζουμε. Και αυτό δική μας ευθύνη είναι, κύριε Κοτσιόπουλε, κύριε Αθανασάκη και οι λοιποί συνάδελφοι, να το μετρήσουμε και να πούμε: κοίτα, την ώρα που επενδύεις τώρα στην υγεία, περιμένεις μια μεσομακροπρόθεσμη απόδοση, άρα κάπου πρέπει να μπει και αυτό στον αλγόριθμο. Και όχι να λέμε budget impact, αυτό είναι το budget, αυτό είναι το impact, χωράει δεν χωράει. Ξέρω ότι όλοι αδειμονούν να ακούσουν την απάντηση της κυρίας Καρασιώτου, αλλά επειδή έχουμε συμφωνήσει ότι η κυρία Καρασιώτου θα απαντήσει όλους συνολικά, θα κάνουμε λίγο υπομονή ακόμα. Κύριε Καπετανάκη, καταρχήν πρέπει να πω ότι είναι ένα συγκλονιστικό συνέδριο το που κάνετε. Οι ομιλίες από την αρχή ως τώρα είναι καταπληκτικές και σε πολλά συγχαρητήρια και σε εσάς και στην Οργανωτική Επιτροπή. Μακάρι να το κάνετε και πιο συχνά. Λοιπόν, πάνω στο θέμα μας. Λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ. Σας αφορά αυτή η συμφωνία κράτους και φαρμακοβιομηχανίας? Πώς βλέπουν οι ενώσεις των ασθενών το να φτάσουμε σε ένα περιβάλλον το οποίο όλοι πάνω κάτω θα ξέρουν πού πηγαίνουμε? Θα είναι πιο προβλέψιμο, πιο δίκαιο, μας αφορά σαν πολίτες, σαν ασθενείς? Προβλέψιμο, δίκαιο, βιώσιμο, αποτελεσματικό, πρόσβαση, άρση ανισοτήτων. Όλα αυτά είναι πράγματα και όροι και φράσεις που ακούγονται και δένουν τελικά την συνολική εικόνα. Ποιο είναι το περιβάλλον, έτσι, λίγο να το σκεφτούμε, να βγούμε έξω από το κουτί, εγώ τουλάχιστον, να βγω έξω από το κουτί των οικονομικών και το δικό σας, και να πω το εξής, ότι η χώρα μας προέρχεται από μια δεκαετή εμπειρία με δημοσιονομική προσαρμογή, η οποία όμως κουβαλά μαζί της ίσως και κάποιες παθογένειες. Έθεσε κάποιους κανόνες, κάποιες βάσεις, στάθηκε όρθιο το σύστημα. Σε αυτό το σύστημα που στάθηκε όρθιο θα πρέπει να βάλουμε επίσης και τη λέξη τη συνυπευθυνότητα από την άλλη μεριά, ότι όλοι βάλαν πλάτη μαζί με την πολιτεία για να κρατηθεί το σύστημα αυτό όρθιο. Φτάνουμε σε μια εποχή που έρχεται η πανδημία, η οποία αλλάζει ριζικά όλο αυτό το σκηνικό που υπήρχε, και αμέσως μετά την πανδημία ξεκινάμε να δούμε μια νέα προσέγγιση σε όλα τα θέματα. Είναι οι πόροι,
από διάφορες πηγές που ήρθαν. Είναι πράγματα που είχαν ξεκινήσει ειδικά για τον καρκίνο και άρχισαν να οριμάζουν μετά την πανδημία, να βγαίνουν προς τα έξω. Είναι το ότι θέλαμε να μπούμε σε μια κανονικότητα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν τι αντιλαμβανόμαστε? Αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει η βούληση, υπάρχει η θέληση. Το καταλαβαίνουμε όλοι. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να αλλάξουμε, κατά τη γνώμη τη δική μας, την οπτική που βλέπουμε και αντιμετωπίζουμε τα πράγματα. Το καράβι πηγαίνει με έναν τρόπο γιατί έπρεπε να πάει. Πρέπει να αλλάξει, να πηγαίνει αλλιώς. Γιατί έτσι πως πάει, είναι σίγουρο, ας το πάρουμε με τα οικονομικά και μαθηματικά, ότι δεν θα πάει για πολύ. Θα έχουμε θέματα. Και ας το συγκρίνουμε με ό,τι θέλουμε και με ό,τι διαφορετικά στοιχεία αν έχουν οι άλλες χώρες ή εμείς, που ξέρω ότι δεν είναι ακριβώς οι ίδιες συγκρίσεις, αλλά είναι προφανές. Είναι προφανές για λόγους που δεν χρειάζεται να αναπτύξω τώρα. Άρα λοιπόν η λογική του ότι αναπτύσσουμε μια συμφωνία πολιτείας με φαρμακοβιομηχανία, αλλά θα έλεγα με το σύστημα αυτό, είναι νομίζω το πιο τίμιο, το πιο σωστό, η πιο σωστή προσέγγιση, η οποία μπορεί να μας αλλάξει τη ρότα. Να σταματήσουμε το τάνκερ και να το κάνουμε να γυρίσει ανάποδα. Γιατί υπάρχει η βούληση. Και αυτό πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Σε αυτή τη διαδικασία πρέπει να υπάρχει όμως, κατά τη δική μας προσέγγιση, ρόλος και για την κοινωνία των πολιτών, των ασθενών. Γιατί? Για να εγγυηθούμε το transparency, να εγγυηθούμε το ότι αυτή η συμφωνία έχει αρχή, μέση και τέλος, να εγγυηθούμε ότι είναι κάτι που παίζουμε με ανοιχτά χαρτιά, με όρους γνωστούς σε όλους που συμμετέχουν και έχουμε όλοι αυτό το κοινό vision, το κοινό όραμα να κάνουμε κάτι καλύτερο. Και ξέρετε, πολλές φορές λέμε θέλουμε αξία. Αξία για ποιον? Η αξία υπάρχει και έχει πραγματικό νόημα όταν υπάρχει αξία για όλους. Αυτή την αξία λοιπόν μπορούμε να την υπηρετήσουμε μέσα από μια τέτοια συμφωνία. Μπορούμε να δώσουμε τη δυνατότητα και στην πολιτεία και στην βιομηχανία και σε όλους τους παράγοντες να συνεργαστούν. Και αν θέλετε, ένα πρώτο βήμα για αυτό το πράγμα θα ήθελα να θεωρηθεί αυτό το φόρουμ των 2 ημερών, το οποίο αυτό που προάγει από την πρώτη στιγμή είναι οι συνέργειες. Και αυτό που προσπαθεί να κάνει είναι τι? Να δείξει πώς μπορούμε να αναδείξει, να το πω καλύτερα, να αξιοποιήσουμε πόρους εθνικούς, πόρους ευρωπαϊκούς, να δούμε πώς μπορούμε να βρούμε, να κάνουμε συμφωνίες, να αναζητήσουμε. Το προηγούμενο τραπέζι ήταν ένα πάρα πολύ καλό τραπέζι. Πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τρόπους και να βρούμε τρόπους να έχουμε πρόσβαση στην καινοτομία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε αυτή την αξία για όλους και να περάσουμε στο επόμενο επίπεδο. Άρα, μία συμφωνία, ένα framework agreement, θεωρώ ότι μπορεί να δώσει την δυναμική που χρειάζεται για να κάνουμε τα επόμενα διαφορετικά βήματα, γιατί εδώ πρέπει να κάνουμε στροφή. Μάλλον ως τριμερή συμφωνία, μάλλον μας περιγράφεται, κράτους, φαρμακοβιομηχανίας και της κοινωνίας των πολιτών τελικά. Βεβαίως. Βεβαίως. Θεωρώ ότι αυτό το πράγμα θα δώσει ακόμα μεγαλύτερη βαρύτητα και θα μπορέσει αυτό σαν πρακτική να αποτελέσει κάτι το οποίο θα είναι και μοναδικό, αλλά θα δείξει και τη βούληση όλων να κάνουν κάτι για όφελος των όλων και της χώρας. Ευχαριστούμε πολύ και μάλλον είναι η στιγμή που όλοι περιμέναμε, η κυρία Καρασιώτου, γιατί είναι η απάντηση της πολιτείας. Εσείς είστε έμπειρη οικονομολόγος, υπεύθυνη για τη δημοσιονομική πολιτική και επειδή το θέμα ακουμπάει τη δημοσιονομική πολιτική, πώς το ακούτε όλο αυτό και τι σημαίνει πρακτικά για σας μια τέτοια είδους συμφωνία? Να ξεκινήσω κι εγώ λέγοντας ότι είναι πραγματικά μεγάλη χαρά για μένα να βρίσκομαι ως Υπουργείο Οικονομικών και να μιλάμε για θέματα που έχουν να κάνουν με χρηματοδότηση, αλλά που επηρεάζουν την καθημερινότητα όλων ημών, γιατί η ασθένεια και ο καρκίνος είναι κάτι που όλοι το έχουμε είτε μέσα μας είτε στην οικογένειά μας. Με προβόκαρε λίγο ο κύριος Σουλιώτης και θα ξεκινήσω στο εξής. Ναι, θα το απαντήσω. Τις παίρνω τις προκλήσεις. Λοιπόν, όντως η επένδυση στην υγεία είναι πάρα πολύ σημαντική και όντως είναι μεσομακροπρόθεσμη. Θα τα δούμε τα ωφέλη αρκετά μετά. Θέλω να σας πω όμως ότι το πρόβλημα δεν είναι το credit. Κανένας από όλους όσοι είναι αυτή τη στιγμή, που ήταν ή που δεν ήταν, σκέφτεται το credit που θα πάρει από την υγεία. Το πρόβλημα είναι άλλο. Το πρόβλημα είναι ότι το κόστος αυτής της επένδυσης το παίρνω σήμερα.
δεν έχει να κάνει ότι σκέφτομαι ότι δεν θα είμαι εγώ εδώ να δω το όφελος. Έχει να κάνει ότι το κόστος στα νούμερά μου, στο δικό μου ραπορτάρισμα, στον τρόπο που πρέπει στην ουσία να χειριστώ τα οικονομικά και τα δημοσιονομικά, είναι σήμερα. Οπότε αυτό μας προβληματίζει και αυτό είναι το μεγάλο δίλημμα. Είμαστε στο ξεκίνημα μιας πάρα πολύ ενδιαφέρουσας εποχής. Ίσως να έχει ξεκινήσει κιόλας εσείς που είστε μέσα στην φαρμακοβιομηχανία και στην επιστήμη. Το γνωρίζετε καλύτερα, εμείς το μαθαίνουμε πιο μετά από εσάς, βλέπουμε τις ανακλαστικές του επιδράσεις. Είναι μια εποχή που η επιστήμη προχωράει με ηλικιώδεις ρυθμούς, που έχουμε κάθε μέρα καινούριες θεραπείες, εξατομικευμένες θεραπείες, γονιδιακές θεραπείες. Ο κάθε άνθρωπος θα έχει κάποια στιγμή το φάρμακο που του ταιριάζει και όχι ένα φάρμακο που μπορεί να δουλέψει ή να μην δουλέψει. Όλα αυτά είναι θαυμαστά. Απ' την άλλη όμως έχουμε και αυτό που υπόθηκε πριν. Υπάρχει η πρόκληση ότι η ασθένεια θα εμφανίζεται όλο και συχνότερα και με όλο και διαφορετικούς ενδεχομένως τρόπους. Όλα αυτά λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε, αλλά εδώ, και θα συμφωνήσω τώρα με την κυρία Μπαρβετάκη, στην ουσία είναι το αρχαίγωνο πρόβλημα. Οι πόροι είναι πάντα περιορισμένοι. Άρα, τι πρέπει να γίνει? Για κάθε στόχο πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι υπάρχει η βέλτιστη χρήση των πόρων. Ο κάθε άνθρωπος να παίρνει αυτό το οποίο χρειάζεται και φυσικά να έχει πρόσβαση σε αυτό που θα τον βοηθήσει για την υγεία του. Αλλά από την άλλη, αυτό τι σημαίνει πολλές φορές? Ότι όσοι φτιάχνουν πολιτική και εκτός αυτού, ακόμα και οι θεράποντες ή όλοι όσοι εμπλεκόμαστε εδώ, θα πρέπει να κοιτάμε από πού μπορούμε να κάνουμε εξοικονομήσεις προκειμένου τελικά αυτός που χρειάζεται κάτι να έχει πρόσβαση σε αυτό. Η εξοικονόμηση με την πρόσβαση πάνε χέρι-χέρι, ακριβώς λόγω της αρχικής συνθήκης ότι οι πόροι είναι περιορισμένοι. Αν ήταν απεριόριστοι, ο καθένας θα έπαιρνε ό,τι ήθελε και ό,τι μας έκανε, ό,τι μας τέριαζε. Λοιπόν, άρα βέλτιστη χρήση των περιορισμένων πόρων, πρόσβαση στη θεραπεία για αυτούς που τη χρειάζονται πραγματικά, κάτι που μπορεί να συνεπάγεται έλεγχο της ζήτησης. Και φυσικά πρέπει να μιλήσουμε γενικότερα για το κόστος της θεραπείας με βάση στόχο, αναμενόμενα αποτελέσματα και να τα μετράμε όλα αυτά. Λοιπόν, εγώ θα πω λίγο, θα γυρίσω σε αυτό που είπαμε ότι το κόστος το παίρνουμε τώρα. Άρα το κόστος εμείς πρέπει να το ελέγχουμε. Παρ' όλα αυτά, στο πλαίσιο όλης αυτής της συζήτησης, η φαρμακευτική δαπάνη, το όριο της φαρμακευτικής δαπάνης διαχρονικά έχει μία συγκρατημένη, θα το πω, εσείς θα το πείτε περιορισμένη, εν πάση περιπτώσει είναι θέμα οπτικής και θέμα πώς το προσεγγίζει ο καθένας, αλλά κάθε χρόνο υπάρχει μία σχετική αύξηση του ορίου της φαρμακευτικής δαπάνης. Το ένα κανάλι είναι μέσω της ετήσιας αύξησης του ΑΕΠ, αυξάνεται η φαρμακευτική δαπάνη. Το δεύτερο έχει να κάνει με την προβλεπόμενη δράση στο RRF, το οποίο όμως είναι χρηματοδοτούμενο από το τακτικό προϋπολογισμό, χρηματοδοτείται στην ουσία ένα κομμάτι της υπέρβασης των επιστροφών δηλαδή. Το άλλο έχει να κάνει με το επενδυτικό κλόμπα και αυτό πάλι δράση του RRF. Και εδώ θέλω να πω ότι επειδή είναι ένα πάρα πολύ βασικό ερώτημα, τι κάνουμε μετά το RRF, γιατί μιλάμε για στην ουσία ένα χρόνο μετά από σήμερα, θέλω να σας πω ότι και αυτό είναι μέσα στο ραντάρ μας για το κατά πόσο κομμάτι αυτών των δράσεων θα συνεχίσει να υφίσταται. Κοιτάμε να δούμε τα νούμερα, τι μπορεί να χωρέσει, τι πρέπει να αλλάξει και πώς μπορούν αυτές οι δράσεις ενδεχομένως να τροποποιηθούν, βάζοντας εδώ μέσα και σαν αρχή τη σκέψη για τροποποίηση του επενδυτικού κλόμπακα, έτσι ώστε να μιλάμε και για κλινικές μελέτες πέραν των καθαρών επενδύσεων σε κτίρια ή παραγωγικές άλλες γραμμές παραγωγής. Θέλω να σας διακόψω και να σταματήσω το λιμμό της σκέψης.
Πάντως αυτό που λέμε για μια τριετή συμφωνία, πιστεύω ότι θα κουμπούσε και θετικά και στη δική σας ατζέντα, με την έννοια ότι πάτε τώρα σε ένα σχεδιασμό για την επόμενη τριετία, αν καταλαβαίνω. Κοιτάξτε, με βάση τους κανόνες, ο σχεδιασμός είναι τετραετής, με βάση τους νέους δημοσιονομικούς κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μιλάμε για τετραετή δημοσιονομικό σχεδιασμό και στόχους. Στην ουσία, το εσωτερικό μας πλαίσιο προβλέπει τετραετή και πενταετή, τέλος πάντων, κομμάτια χρονικά. Εν πάση περιπτώσει, η έννοια του μεσοπρόθεσμου σχεδιασμού υπάρχει μέσα στους κανόνες και υπάρχει μέσα και στη δική μας αναγκαιότητα. Δεν μας βοηθάει απλώς, είναι αναγκαίο. Οι προϋπολογισμοί εδώ και πάρα πολλά χρόνια δεν είναι ετήσιοι στην ουσία. Έχουμε μεσοπρόθεσμο πλαίσιο δημοσιονομικής στρατηγικής και με βάση αυτό δουλεύουμε. Όμως, εγώ θέλω να πω, αυτό ήταν τώρα το βραχυπρόθεσμο, το πολύ άμεσο. Εγώ θεωρώ και μάλλον θα συμφωνήσω με τους συνομιλητές ότι σε ένα τέτοιο καινούριο περιβάλλον που πολλοί από εσάς είναι ήδη εκεί, αλλά πολλοί δεν είναι ή δεν είμαστε ακόμα εκεί. Εγώ θεωρώ ότι είμαι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Τα εργαλεία τα οποία έχουμε σήμερα για να μιλάμε για τη δαπάνη, για τη χρηματοδότηση, για την τιμή του φαρμάκου ή την τιμή της θεραπείας ή την αξία της θεραπείας, θεωρώ ότι έχουν φτάσει τα όρια τους. Και θα πρέπει να κάτσουμε όλοι μαζί να σκεφτούμε ποια είναι νέα εργαλεία. Αφήνοντας τη συζήτηση για ποσά, που μοιραία θα πάει και στα ποσά, το θέμα είναι να μιλήσουμε για τα εργαλεία. Τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και για τον εξορθολογισμό. Εγώ επιμένω σε αυτό. Τι πάει από τη μία προτεραιότητα στην άλλη. Και μετά από εκεί και πέρα να δούμε ποιες είναι οι δυνατότητες μιας οικονομίας σε επίπεδο ποσών, σε επίπεδο μεγέθους. Αυτά έτσι για αρχή, ναι. Έτσι, ωραία. Κυρία Περπετάκη, μιας και μιλάμε για εργαλεία και καλές πρακτικές από τον υπόλοιπο κόσμο, μπορούμε να δανειστούμε ιδέες, φαντάζομαι, από άλλα κράτη-μέλη. Υπάρχουν κράτη τα οποία, από ό,τι καταλαβαίνω, τα έχουν εφαρμόσει τέτοιου είδους συμφωνίες και έχουν και θετικά αποτελέσματα. Θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε το Υπουργείο Οικονομικών καταθέτοντας κάποιες τέτοιες προτάσεις. Βεβαίως και μπορούμε, και η αλήθεια είναι ότι, όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε, ένας μεσοπρόθεσμος σχεδιασμός και συμφωνία συνεργασίας δεν είναι κάτι το οποίο υπόθηκε τώρα, σήμερα πρώτη φορά. Έχει εφαρμοστεί σε άλλα κράτη. Ενδεικτικά και το πρωί αναφερθήκαμε σε τέτοια παραδείγματα. Το Βέλγιο το έχει δείξει με το Pact for Health. Η Ιρλανδία το έχει κάνει, η Πορτογαλία επίσης. Τι κρατάω εγώ από αυτά τα σύμφωνα και τι βάζω στο τραπέζι σαν food for thought, σαν τροφή για σκέψη. Ότι πρώτον δεν σταματάνε μόνο στο να δίνουν τη μία πλευρά της εξίσωσης, που είναι το funding, τα ποσά, το bottom-up, ο speaker Σουλιώτης. Εμένα μου αρέσει αυτή η ιδέα και εγώ το πιστεύω. Αλλά πηγαίνει και στην πλευρά του τι θέλουμε να είμαστε, όχι μόνο για την πρώτη ανάγκη της κάλυψης των αναγκών που έχουμε, αλλά τι θέλουμε να γίνουμε στο μέλλον σαν χώρα. Εγώ το ξαναβάζω στο τραπέζι. Εμείς, αν θέλουμε να είμαστε στο μετέχμιο της καινοτομίας, της τεχνολογίας, του digitalization, όλων αυτών των εξελίξεων οι οποίες βοηθάνε τον ασθενή και πρέπει να είμαστε, τότε μπορούμε να λειτουργήσουμε ως πόλος έλξης σαν χώρα και επενδύσεων και προγραμμάτων συνεργασίας για το εξωτερικό. Παραδείγματα αναφέρθηκαν και το πρωί, έχουν ξαναναφερθεί και σαν Pharma Innovation Forum, το κάνουμε συχνά. Η Πορτογαλία έχει τουλάχιστον 5 φορές πάνω από εμάς την επένδυση σε κλινικές μελέτες. Μιλάμε για μια χώρα που έχει και κρίση και σε δεδομένα πληθυσμιακά και δεδομένα κρίση δεν νομίζω ότι διαφέρει πάρα πολύ. Το Βέλγιο το είδαμε σαν χώρο, και το είπα σε ένα πρωινό πάνελ, σαν χώρο ουσιαστικά στον οποίο το κάνει 19% του R&D της Ευρώπης. Ωραία, δεν θέλουμε αυτό. Υπάρχουν άλλα. Πάντως, το σίγουρο είναι ότι πρέπει να βάλουμε στο τραπέζι όχι μόνο να φτιάξουμε τον νοικοκυριό, αλλά να κοιτάξουμε λίγο μεσοπρόθεσμα. Τι θέλουμε να είμαστε, τι θέλουμε από αυτές τις συνεργασίες. Μας ενδιαφέρει να είμαστε κι εμείς χώρα που προσελκύει παραδείγματα και συνεργασιών και προγράμματα. Θα ήθελα να θυμίσω κάτι το οποίο δεν είναι μόνο πραγματικότητα για την Ελλάδα, αλλά και για όλες τις χώρες. Υπάρχουν και επίσης και από τη δικιά μας την πλευρά ένας ανταγωνισμός μεταξύ των χωρών. Μία πολυεθνική εταιρεία, ένα πολυεθνικό project, ένα παγκόσμιο project. Όταν κάποιος επιλέξει να το εφαρμόσει, θα επιλέξει μερικές χώρες, έτσι δεν είναι?
με κάποια κριτήρια. Όταν λοιπόν έχουμε τα κριτήρια προβλεψιμότητας, σταθερότητας, διαφάνειας, co-responsibility, όλα αυτά που είπαμε, σαν χώρα ανεβαίνουμε στην ελκυστικότητα, αν θέλετε, για να πάρουμε αυτό το project. Αλλιώς, γιατί να το πάρουμε εμείς και όχι μια άλλη χώρα? Και οι πόροι και από την άλλη πλευρά του ιδιωτικού τομέα δεν είναι ανεξάρτητοι. Έτσι. Οπότε να πούμε αυτό. Πρώτον, λοιπόν, να δούμε τι μπορούμε να κερδίσουμε. Μην βάλουμε μόνο το τι μπορούμε να χάσουμε. Δεύτερον, θα έβαλε στο τραπέζι και όχι μόνο για το πλαίσιο του funding, αλλά και γενικότερα, και νομίζω θα βοηθήσει και το Υπουργείο Οικονομικών, να μπορέσουμε να δούμε λίγο τα μεγέθη τα οικονομικά παραπάνω από το κόστος της θεραπείας, αλλά θα ήθελα να βάζουμε και άλλα μεγέθη, τα οποία δείχνουν την ωφέλεια στο σύστημα υγείας θεραπευτικών λύσεων και συγκριτικών θεραπευτικών λύσεων. Όταν, παραδείγματος χάρη, μιλάμε για έναν ασθενή με ύφεση για παραπάνω από 2, 5, 10 χρόνια, έχουμε να ρωτηθεί τι σημαίνει αυτό για την παραγωγικότητα, για την οικονομία μας, για το γεγονός ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ενεργό μέλος της κοινωνίας, δουλεύει και μπορεί να συνεισφέρει και να έχει μια ζωή με ποιότητα. Αυτό μπορεί να πηγαίνει παραπάνω από τη συζήτηση απλά στο budget impact του 1-2 χρόνων ή το συγκριτικό μέγεθος. Θα πρέπει δηλαδή να βάλουμε και τέτοια συγκρίσιμα μεγέθη, αν θέλετε, κυρία Καρασιού, στο τραπέζι, για να μπορούμε να κάνουμε αξιολόγηση της σωστής ορθολογικής χρήσης των πόρων. Και βάζοντας κάτι τρίτο μόνο και να κλείσω με αυτό, εγώ στο πλαίσιο συνεργασίας, σαν ΠΙΦ, αυτό που ονειρευόμαστε είναι κάποια στιγμή να φύγουμε από τις λύσεις των σπασμωδικών ή σποραδικών μέτρων, τα οποία κουμπάνε μία πλευρά, αλλά δεν συνδέονται. Δεν είναι δυνατόν να κοιτάμε μια θεραπεία μόνο από την πλευρά του Horizon Scanning, όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε πριν από τον κύριο Αγγελή, αλλά να μην συνοδεύουμε το τι απόφαση, τι σημαίνει αυτό σαν αξιολόγηση θεραπευτικής. Μετά, τι σημαίνει αυτό όταν θα έρθει στο HT assessment, τι σημαίνει όταν θα έρθει για διαπραγμάτευση. Αυτή τη στιγμή δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια τέτοια έννοια. Πηγαίνουμε ουσιαστικά με τα κανάλια και με το distribution και με το συνολική επιστροφές και κάνουμε διαπραγματεύσεις, παραδείγματος χάρη. Αν θέλουμε να μιλήσουμε για σωστή ορθολογική χρήση των πόρων και σύνδεσμο των αποφάσεων για το όφελο του ασθενή, τελικά όλες αυτές οι αποφάσεις από την αξιολόγηση, την ανάλυση, την διαπραγμάτευση, την εισαγωγή μιας θεραπείας και μετά φυσικά με real world evidence την αξιολόγηση, τελικά έφερε αυτό το οποίο υποσχέθηκε για τον ασθενή, το σύστημα υγείας και την οικονομία. Αν δεν τα συνδέσουμε, όπως είπε και ο κύριος Ρώτης στο προηγούμενο πάνελ, το Innovation Fund από μόνο του δεν θα το δώσει αυτό. Το HTA Revolution από μόνο του δεν θα το δώσει αυτό. Πάλι θα είμαστε δηλαδή σε 1-2 χρόνια να συζητάμε για ένα σφαιρετικό περιβάλλον. Πρέπει να τα συνδυάσουμε. Θα θέλουμε μια συνολική στρατηγική που θα μπορούσε να περιγράφεται σε αυτή τη συμφωνία. Νομίζω ότι από εκεί ξεκινήσαμε και εκεί πάμε πάλι. Κυρία Κοτσακίδου, πάλι σε επίπεδο funding, τι θα πρέπει να είπε η κυρία Καρασιώτου, ότι κοιτάνε μπροστά τα επόμενα 4 χρόνια να έχουν μια προβλεψιμότητα και σαν κράτος, τι θα πρέπει από την πλευρά μας να προτείνουμε για να γίνει μια τέτοια συμφωνία σε επίπεδο χρηματοδότησης? Καταρχάς, να πω ότι καταλαβαίνω όλη την προσέγγιση σε ό,τι αφορά το ότι, παιδιά, χρειάζεται να δούμε πού βρισκόμαστε, τι κάνουμε, πού πάνε τα χρήματα, πώς αποδίδουν κτλ. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, η εικόνα, και δεν φεύγω από το φάρμακο, από τη δαπάνη φαρμάκου, γιατί συμφωνώ με την προσέγγιση που έκανε η κυρία Μπαρμπετάκη. Πρέπει να φύγουμε από τα σιλό και τις προσεγγίσεις, ας πούμε, στο μικρό κόσμο και να το δούμε λίγο γενικότερα. Παραδείγματος χάρη, να σας πω ένα παράδειγμα. Καρκίνος πνεύμονα. Πριν 12-13 χρόνια, χημειοθεραπεία, full χημειοθεραπεία. Και η επιβίωση ήταν στον 1-1,5 χρόνο. Εδώ και αρκετά χρόνια μιλάμε για στοχευμένες θεραπείες, μιλάμε για θεραπείες που ένας ασθενής μπορεί με μεταστατικό καρκίνο του πνεύμονα να ζήσει χρόνια με ένα χαπάκι, χωρίς ανεπιθύμητες, χωρίς νοσηλίες, να είναι οικονομικά ενεργός, να είναι παραγωγικός κτλ. Αυτό το κέρδος που φέρνει η καινοτομία, ποιος το μετράει και ποιος το συνυπολογίζει? Ακριβώς. Και εγώ καταλαβαίνω αυτό που φέρνει η κυρία Καρασιώτου, αλλά καταλαβαίνω ότι σαν μεγάλη αναγκαιότητα, και είναι ένα μέρος του framework agreement που έχει και το προσφέρουμε εμείς σαν καινοτόμος βιομηχανία στην πρότασή μας, είναι το κομμάτι της συμβολής μας με το AI στο digitalization.
το να μετράμε. Το να μετράμε ίσως ακούγεται τεχνοκρατικό, αλλά το να μετράμε μπορεί να έχει πολύ μεγάλη επίδραση στην καθημερινότητά μας, στη ζωή μας, στο τι λαμβάνουμε στην πρόσβαση, στην ομαλή πρόσβαση στα φάρμακα. Και το δεύτερο που θέλω να πω μόνο. Αν πάμε στο μικρό κόσμο της φαρμακευτικής δαπάνης, εγώ θέλω να φέρω ένα ζήτημα που πραγματικά με επικραίνει. Στην Ελλάδα βλέπουμε ότι η καινοτομία τιμωρείται. Τα κανάλια που κυρίως τα καινοτόμα φάρμακα διατίθενται, φαρμακεία ΕΟΠΗ και hospitals, τιμωρούνται. Έχουν τεράστιες, υπέρογγες επιστροφές. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν στον κόσμο παραδείγματα, σύγχρονα παραδείγματα, κοντινά μας παραδείγματα, που ακριβώς ακολουθείται η τελείως ανάποδη προσέγγιση. Παραδείγματος χάρη στο UK, από 1η Πρώτου του 2024 στο Ηνωμένο Βασίλειο εφαρμόζεται πάλι και εκεί μια συμφωνία τετραετίας, όπου βλέπεις ότι για τα 3 πρώτα χρόνια είναι 0 οι επιστροφές. Επιβαρύνονται με rebates μεγαλύτερα τα παλαιότερα φάρμακα, βέβαια υπάρχουν προστασίες για τα χαμηλότερη τιμής κτλ. Γιατί κανείς δεν ρισκάρει τη δημόσια υγεία. Είναι όμως η προσέγγιση αλλού. 3 χρόνια δεν δίνεις rebate. Εγώ πάντως κρατάω τα πολλαπλασιαστικά ωφέλη για την οικονομία και το γεγονός ότι αν κάνουμε μια συμφωνία πρέπει να ξεφύγουμε από τους αυστηρούς δημοσιονομικούς δείκτες και ίσως να το δούμε πιο πλούσια το πακέτο. Θα σας αφήσω να το σχολιάσετε στο τέλος όλο μαζί. Γιατί θα μας τα πει λίγο και ο κύριος καθηγητής που έχει και τη συνολική εικόνα και έχει και το θεωρητικό background επεξεργαζόμενος τέτοιου είδους μοντέλα, να μας πει τελικά πέρα από τον αυστηρό δημοσιονομικό στόχο, τι άλλο θα μπορούσε να περιέχει μια τέτοια συμφωνία σε ό,τι αφορά το funding, για να περάσουμε σε μια βιωσιμότητα του συστήματος υγείας και να ξεφύγουμε από αυτό το ότι κάθε χρόνο ο προηγούμενος ήταν καλύτερος. Ναι, να ξεκαθαρίσω ότι μίλησα για την πρόκληση της εμπροστοπαρούς χρηματοδότησης. Δεν με ενδιαφέρει το credit καθόλου. Δεν υπάρχει credit. Δηλαδή, γιατί αν υπάρχει μια βεβαιότητα, είναι ότι όσα χρήματα και να δεσμεύσετε θα ξοδευτούν. Αυτό δείχνει το πεπερασμένο στοιχείο των πόρων που είπατε πολύ σωστά. Όσα χρήματα και να δεσμεύσετε για την υγεία θα ξοδευτούν μέχρι τέλους. Αυτό να το ξέρουμε. Αυτή είναι η βεβαιότητα. Αυτό δείχνει και την προβληματική και άτσαλη λειτουργία καμιά φορά του συστήματος. Θα έλεγα ότι επί της αρχής καλείται το κράτος να λάβει την ευθύνη των αποφάσεων που το ίδιο λαμβάνει. Δηλαδή αποφασίζω να εισάγω μια νέα καινοτομία, πρέπει αυτό, άμα βάλεις εκεί τελεία, έχεις πρόβλημα. Και αναλαμβάνω και το κόστος. Δηλαδή ένα αμορτισέρ, αλλά όχι αμορτισέρ αυθαίρετο και απεριόριστο και ατελείωτο, ένα αμορτισέρ που θα φροντίζει μία απόφαση για την εισαγωγή μιας καινοτομίας να είναι οικονομικά ανεκτή. Γιατί οι πόροι είναι περιορισμένοι. Το αυτό είναι κανόνας. Αλλά το αμορτισέρ θα μπορούσε να είναι το Horizon Scanning εδώ. Ένα εργαλείο θα μπορούσε να είναι αυτό. Αν με ρωτήσει κανείς πόσα πιστεύεις πρέπει να έχει μέσα, δεν μπορώ να απαντήσω. Θα ήταν αυθαίρετο από μέρους μου. Αλλά σαν μηχανισμό θα μπορούσε να είναι μέρος της συμφωνίας. Από 5 μέχρι 100. Βάζουμε τα κριτήρια, βλέπουμε ποια καινοτομία χρειαζόμαστε εμείς εδώ τώρα και μετά αποφασίζουμε να δούμε το αμορτισέρ. Αυτό θα ήταν ασφαλές και για τις δύο πλευρές. Εμένα με ενδιαφέρει η βιωσιμότητα συνολικά. Όχι να είναι βιώσιμη η φαρμακευτική βιομηχανία, να είναι βιώσιμη στις δημόσιες πηγές χρηματοδότησης, γιατί αυτό είναι έτσι κι αλλιώς short term, δεν ωφελεί. Γιατί αν καταρρεύσει μία πλευρά, καταρρεύει και άλλη και ανάποδα. Έτσι. Δεν μπορεί μια αγορά που βασίζεται κυρίως στο δημόσιο χρήμα να λέει it's okay όσα πάρουμε τώρα, γιατί αν καταρρεύσει η δημόσια πηγή χρηματοδότηση, τελείωσε αυτή η αγορά. Δεν είναι μια αγορά που βασίζεται στο ιδιωτικό χρήμα, να πάει να πει στον καταναλωτή να δεσμεύσει το χρήμα που διαθέτει για να αγοράσει ένα προϊόν. Είναι μια αγορά που βασίζεται στο δημόσιο χρήμα ως επιτοπλίστων, ειδικά η καινοτομία. Και επειδή μίλησα μια καινοτομία, ένα διήμερο με τον Νεκτάριο Ταβερναράκη και τον Αχιλλέα Γραβάνη. Είναι εδώ και η Μαρία Γαζούλη που είναι ομότεχνη του. Δεν μπορώ να φανταστείτε τι έρχεται. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έρχεται και εγώ δεν μπορώ να φανταστώ πόσο θα κοστίσει αυτό που έρχεται. Και μιλάμε για νευροεπιστήμες, για παρεμβάσεις που θα είναι πάρα πολύ advanced. Δεν θα είναι φάρμακο με τη στενή έννοια του όρου. Θα είναι ολόκληρη παρέμβαση με κολοσσιά θεραπευτικά αποτελέσματα. Πρέπει εμείς, εμπροθέσμως, να άλλη μια πρόκληση για μας, να δούμε πώς όλα αυτά κάποια στιγμή που θα μας χτυπήσουν την πόρτα θα έχουν μια χρηματοδοτική βάση για να μπορούν να γίνουν κτήμα στη φαρέτρα, να γίνουν όπλο στη φαρέτρα των γιατρών και βέβαια να έχουν πρόσβαση ασθενείς σε όλα αυτά. Είναι μεγάλη πρόκληση. Και επειδή μιλάμε για καινοτομία και funding, πρέπει κάποια στιγμή να ξεκαθαρίσουμε το τι εννοούμε καινοτομία. Αυτό είναι δική μας ευθύνη. Να πούμε τι, το συζητούσαμε με τη κυρία Γαζούλη πριν. Τι είναι καινοτομία? Για ποια καινοτομία μιλάμε? Ποια είναι αυτή η καινοτομία που πάση θυσία
πρέπει να την εντάξουμε στο σύστημα και μετά να δούμε με ποιους οικονομικούς όρους. Αυτό θα κάνει και το Horizon και το Ταμείο Καινοτομίας, περί αυτού πρώτου. Να ξεκαθαρίσουν το τι είναι απαραίτητο και να ξεκαθαρίσουν πώς θα βρεθούν οι πόροι για να καλυφθεί αυτό το απαραίτητο. Τώρα, απ' την άλλη, άλλα αμορτισέρ με πίεση προς τα κάτω, γιατί μία πίεση είναι προς τα πάνω, με πίεση προς τα κάτω. Δηλαδή, πού μπορούμε να κάνουμε εξοικονομήσεις σε κορεσμένες αγορές, σε αγορές με μεγάλη προσφορά προϊόντων, πού μπορούμε να μπούμε σε πιο επιθετική διαπραγμάτευση. Και αυτό είναι χρήσιμο. Το αμορτισέρ δεν είναι μόνο προς τα πάνω, να μεγαλώνει την απόσταση από το έδαφος, είναι και να τη μικραίνει. Για να έχει καλύτερη πρόσφυση το όχημα. Λοιπόν, εδώ θέλουμε πρόσφυση του οχήματος που λέγεται κρατικός προϋπολογισμός στις οικονομικές δυνατότητες που έχουμε, οι οποίες επίσης είναι προϊόν αποφάσεων του κράτους. Αυτό που είπα πριν, το είπα έτσι υπερβολής, τώρα αυξήσουμε τον έμφυα, αγαρά. Τρίβουν όλοι τα χέρια τους. Ναι, τις παρενέργειες αυτές τις έχουμε δει στην οικονομία, που είναι άμεσες, δεν είναι μέσω μακροπρόθεσμες. Την άλλη μέρα έχουμε αντανακλαστικά στις αγορές. Άρα λοιπόν, συνυπευθυνότητα σημαίνει να καταλάβουμε όλη τη θέση του άλλου. Εγώ ακούω αυτό που λέτε για ανώτατο όριο επιστροφών, πάνω από το οποίο γίνεται μη βιώσιμη κατάσταση, αλλά φαντάζομαι και μια συνυπευθυνότητα στο θέμα του ελέγχου της ζήτησης από την πλευρά της φαρμακευτικής βιομηχανίας. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Δηλαδή, δεν μπορεί το κράτος με τα εργαλεία, τα κατασταλτικά και τα letters στους γιατρούς που κάνουν υπερβάσεις να πιστεύει ότι με αυτόν θα πειθαρχήσουν τους προϋπολογισμούς. Τώρα, για την κλινική έρευνα, που είναι και ο διακαής μου πόθος, διότι ήμουν σε αυτή την περιβόητη επιτροπή 3 χρόνια, τότε που τετραπλασιάσαμε τον τζίρο μέσα στα μνημόνια. Λοιπόν, αν το κράτος αποφασίσει σοβαρά να καταστεί ελκυστικό για κλινική έρευνα, μπορεί να το κάνει μέσα σε ένα εξάμηνο. Όχι, μέσα σε ένα εξάμηνο. Έχουμε 2 παρεμβάσεις, μία θεσμικό πλαίσιο, κάποια shortcuts χρειάζονται και είναι εύκολο να γίνουν. Ένα δεύτερο στο να μετράμε και να γίνονται αντιληπτά τα ωφέλη στο σημείο που τρέχει έρευνα, γιατί αυτό δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και έχω και μία ανησυχία, διότι αυτή τη στιγμή έχουμε τον κύκλο εργασιών των κλινικών ερευνών με βάση τα προϋπολογιστέντα πρωτόκολλα, τα οποία όμως μπορούν να προβλέπουν τόσα χρήματα για 100 ασθενείς και αν μπουν τελικά 50 ασθενείς, τα χρήματα είναι λιγότερα. Κάποια στιγμή να κάνουμε και μία επιβεβαίωση αυτού του πράγματος. Και θα δείτε ότι είμαστε ακόμα λιγότερα. Άρα, Πορτογαλία, Ιρλανδία, Βέλγιο, θα έλεγα χώρες της πρώην Ανατολικής Ευρώπης που έχουν βγει μπροστά και βρήκαν ότι εδώ είναι η κότα με τα χρυσά αυγά και πρέπει να γίνουν ελκυστικές και προσελκύουν πάρα πολλά χρήματα για την κλινική έρευνα, είναι πιο εύκολο πρότυπο για μας. Είναι πολύ εύκολο. Τσεχία, Πολωνία. Δηλαδή θα δείτε ότι είναι χώρες που εντάξει, Πολωνία δεν είναι συγκρίσιμη γιατί βάζει πολύ μεγάλο αριθμό ασθενών μέσα στη μελέτη. Αλλά εκεί είναι πολύ εύκολο στόχος, ξέρετε. Να γίνουμε ελκυστικοί στην κλινική έρευνα και αυτό έχει τεράστιο όφελος και για τους ασθενείς, για να δώσω και εγώ μια πάσα. Πάντως, αν μιλάμε για γάμο κράτους και αγοράς, ο κουμπάρος νομίζω έχει ήδη βρεθεί. Η πλευρά των ασθενών. Ή τουλάχιστον, αν όχι γάμος, ένα σύμφωνο συμβίωσης το χρειαζόμαστε. Είσαι πιο μοντέρνος από μένα. Κύριε Καπετανάκη, ακούμε ότι χρειαζόμαστε ένα όχημα με καλά μόρφη. Γάμους, αραβώνες. Για να προχωρήσουμε. Και αν μπορούμε να προχωρήσουμε παρέα και να το κάνουμε και ο σύμφωνο συμβίωσης, ακόμα καλύτερα. Ξέρετε, όλα αυτά είναι εξαιρετικά ενδιαφέροντα. Πραγματικά είναι εξαιρετικά ενδιαφέροντα. Σκεφτόμουν την ώρα που σας άκουγα ότι πριν από 8 μήνες είχαμε έρθει σε επικοινωνία με τον Υπουργό Εθνικής Οικονομίας, που θέσαμε το θέμα του right to be forgotten. Ήρθαμε σε επικοινωνία με την ασφαλιστική βιομηχανία. Βέβαια δεν είχε κόστος για την πολιτεία, αλλά δέχτηκε να πάρει το ρίσκο η βιομηχανία. Δέχτηκε η ασφαλιστική βιομηχανία, χωρίς να έχουμε data, να πάρει το ρίσκο και να υπογράψουμε έναν κώδικα δεοντολογίας τριμερή, ο οποίος είναι ουσιαστικά μία αυτοδέσμευση. Αυτή λοιπόν η αυτοδέσμευση τι δείχνει? Δείχνει την ειλικρινή πρόθεση. Δείχνει ότι ναι, εγώ θέλω να κάτσω να μιλήσουμε και να βρούμε λύση στο πρόβλημα. Δείχνει ότι αντιλαμβάνομαι το περιβάλλον. Το περιβάλλον σήμερα είναι αυτό που είναι και ξέρουμε ότι συνεχίζοντας έτσι δεν θα είναι βιώσιμο. Το ξέρουμε και αυτό. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Ή θα τρώμε το χρόνο και θα προσπαθούμε να πάμε την μπάλα παραπέρα, ή θα πρέπει να ψάξουμε να σηκώσουμε τα μανίκια και να πούμε 1, 2, 3, 4, πρέπει να βρω λύση. Πρέπει να βρω λύση η οποία θα είναι αμοιβαία επωφελής, η οποία κάπου μπορεί να είναι επώδυνη για όλους, δεκτό, μπορεί να είναι επώδυνη για όλους, αλλά overall θα είναι αυτό το οποίο θα μας δώσει τη δυνατότητα να συνεχίσουμε να πηγαίνουμε και να μπορέσουμε να πάμε παρακάτω. Αυτό λοιπόν θεωρώ ότι είναι το πιο τίμιο, το πιο ειλικρινές και η μόνη επιλογή, αν θέλετε. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν άλλες επιλογές. Εδώ πέρα, αυτό το οποίο αν θέλετε λίγο είναι κρίσιμο, είναι η έννοια της πολιτείας.
Γιατί η πολιτεία σε μια τέτοια συμφωνία, επειδή είναι πολυσύνθετο και μιλάμε από το πρωί για τον εθνικό σχέδιο δράσης και όλα αυτά, έχει πολλούς οι οποίοι πιθανόν να χρειάζεται να δεσμευτούν πάνω σε αυτό ή τουλάχιστον να το δούμε πώς μπορεί να γίνει. Γιατί είναι δεδομένο ότι υπάρχουν διαφορετικές αρμοδιότητες και πρέπει να υπάρξει καλύτερος συνδυασμός και συνέργεια. Αυτή είναι η Νομίζω γενική ότι είναι μια λογική. εξαιρετική γέφυρα, γιατί όσο μιλούσατε, σκεφτόμουν ότι η κυρία Καρασιώτου είχε πάρει την πρωτοβουλία πριν από αρκετό καιρό και συνέστησε μια διυπουργική επιτροπή, η οποία διυπουργική επιτροπή βλέπει όλα τα οικονομικά της υγείας και λειτουργεί σαν, να το πω, μια εσωτερική τρόικα, αν μου επιτρέψετε το τέτοιο. Αφού λοιπόν τους ελέγχετε όλους, κυρία Καρασιώτου, και τους βάζετε εκεί. Όχι, ο κύριος Αγγελής. Θα μπορούσε λοιπόν αυτή η διυπουργική επιτροπή να δώσει όθηση σε αυτό το σύμφωνο συνεργασίας? Νομίζω ότι θα έλεγε σύμφωνο συμβίωσης. Λοιπόν, κι εγώ είμαι υπέροχη γάμος να είναι κάτι πιο μοντέρνο, εν πάση περιπτώσει. Όχι. Έχουμε ξεπεράσει όλα αυτά. Λοιπόν, θέλω να πω ότι έχουμε κάνει πολύ μεγάλα βήματα. Κάποιες φορές και υπερβάσεις. Κάποια χρόνια πριν, όχι τόσο μακριά, τα υπουργεία δεν μιλούσαν και καθόλου μεταξύ τους, πολλό δε μάλλον το οικονομικών με τα άλλα υπουργεία. Η έννοια του καθόμαστε το οικονομικών με το υγείας, συν τους εποπτευόμενους φορείς, που είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία που τη στηρίζει και η Γενική Γραμματεία Συντονισμού της Κυβέρνησης. Καθόμαστε, έχουμε βάλει τις δράσεις, τις παρακολουθούμε, έχουμε ορόσημα και βάζουμε και μετρήσιμα αποτελέσματα. Είναι κάτι που μπορεί να μας έρχεται ως πρακτική από τα χρόνια εκείνα, αλλά είναι προσαρμοσμένο στον τρόπο που θέλουμε εμείς να δουλεύουμε και στον τρόπο τον οποίο πιστεύουμε ότι πρέπει να φτιάχνουμε τη στρατηγική και να λειτουργούμε ως κυβέρνηση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή όμως η Επιτροπή, πέρα από τον δικό μας εσωτερικό διάλογο, έχει ανοίξει και στην αγορά και γενικά είμαστε ανοιχτοί να ακούσουμε, να πάρουμε και τις απόψεις και ενδεχομένως και βοήθεια αν χρειαστεί σε επίπεδο data κλπ. Και εδώ θέλω να πω ότι μου δίνετε τώρα έτσι την ιδέα, να πω ότι το πιο σημαντικό ίσως κομμάτι αυτής της άσκησης είναι τα δεδομένα. Είμαστε ακόμα, και λυπάμαι που το λέω και είναι και ευθύνη και δική μας πολύ σοβαρή, ότι η πολιτική, ή μάλλον τη φτιάχνουμε την πολιτική χωρίς πλήρη πρόσβαση σε δεδομένα. Είμαστε καλύτερα από ό,τι ήμασταν κάποια χρόνια πριν ή στην αρχή της κρίσης, εν πάση περιπτώσει. Αλλά χρειαζόμαστε να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Ξεκινώντας να πω, για παράδειγμα, ο φάκελος του ασθενούς είναι αυτή τη στιγμή ένα πολύ καλό εργαλείο που ξεκινάει και έχει μεγάλη χρησιμότητα για τον ίδιο τον ασθενή και για το θεράποντα γιατρό του, αλλά πρέπει και εγώ σαν πολιτεία να χρησιμοποιήσω τα δεδομένα πάντα στο πλαίσιο του GDPR και λοιπά, και όλα αυτά τα συζητάμε, ωραία, αλλά πρέπει εγώ να μπορώ να τα χρησιμοποιώ για να χαράσω πολιτική και να μπορώ να ξέρω. Γιατί εγώ αυτή τη στιγμή έχω το ένα κομμάτι της εικόνας. Ξέρω τα χρήματα που έχω να ξοδέψω, για παράδειγμα. Αλλά τελικά, πού ακριβώς τα ξοδεύω και κυρίως ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτής της άσκησης, αυτό ακόμα είμαστε πολύ στην αρχή. Και εκεί κάνουμε κάποια βήματα, πρέπει να προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο. Και σε γενικές γραμμές, πραγματικά, όλη αυτή η άσκηση και όλες αυτές οι προκλήσεις δεν απαντώνται μονομερός ο καθένας από την πλευρά του. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό που υπάρχει ανοιχτός διάβλος επικοινωνίας, που αλλού θα τα βρούμε, αλλού δεν θα τα βρούμε, εν πάση περιπτώσει, αλλά τουλάχιστον είμαστε ένα βήμα προς το να καταλάβει λίγο ο ένας την θέση του άλλου και να δούμε από την άλλη πλευρά. Με αυτά έτσι τα λίγα θέλω να κλείσω. Έχουμε και 1,5 λεπτό. Είμαστε over. Εγώ να τους ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές. Νομίζω ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον πάνελ και αφού έχουμε καταχραστεί και 2 λεπτά από τον επιπλέον χρόνο, να κλείσουμε και σας ευχαριστώ όλους. Είμαστε over. Είμαστε
2 over. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.